Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την εγκάρδια υποδοχή σας. Εξάλλου είναι γνωστή η αγάπη που έχετε προς τους βορειοπυρώτες και η στήριξή σας όλα αυτά τα χρόνια. Εμείς, σαν ΠΑΟ Φοινικαίων, είχαμε τη χαρά να έρθουμε και πέρσι να σας ψάλουμε τα παραδοσιακά μας κάλαντα, όμως έγινε διαδικτυακά λόγω COVID. Φέτος η χαρά είναι ακόμα μεγαλύτερη, καθώς μας δίνει τη δυνατότητα να σας συναντήσουμε, να σας δούμε στα μάτια, να δείτε και εσείς την περηφάνεια αυτών των μικρών παιδιών, που το μοναδικό του στόχο έχουν την μετάδοση της παράδοσής μας και καμία σχέση με την πολιτική. Καταρχάς να σας ευχαριστήσω. Το γραφείο του Περιφερειάρχη είναι το γραφείο και το δικό σας, διότι πάνω απ' όλα τους πολίτες τους έχουμε στην καρδιά μας και τους βορειοπυρώτες ακόμα περισσότερο. Και πρέπει να ξέρετε ότι εσείς αποτελείτε καρδιά του ελληνισμού και γνωρίζετε πολύ καλά ότι και ο Πρωθυπουργός το εξέφρασε πριν λίγες μέρες στην επίσκεψή του και εμείς θα το εκφράσουμε πολύ σύντομα. Έτσι κι αλλιώς είναι κάτι που έχουμε οργανώσει, να βρεθούμε στα περήφανα χωριά της Βορεία Ηπείρου και προφανώς της Χιμάρα και του Βαρκελοκάστρου. Κάτι που το είχαμε κάνει στο παρελθόν, όταν δεν θυμάμαι κάποιον άλλον να έχει μεταβεί εκεί, και δεν το λέω έτσι επικριτικά, το λέω όμως περήφανα για μας, το πράξαμε. Όταν ως πρόεδρος Κεντρικής Ένωσης Δήμων Ελλάδος και ως πρόεδρος του Ιερικού Συλλόγου Εθνών είχαμε κάνει και ιατρικές επισκέψεις στους συμπολίτες και στους αγαπητούς της Βορείου Ηπείρου και η δική σας συνδρομή, οφείλω να πω, μέσα από το συλλογικό αυτό όργανο το οποίο αγκαλιάσαμε αμέσως και επειδή η εκλεκτή Μαρία υπήρξε και είναι συνεργάτη εμέσως ή αμέσως με την περιφέρεια μέσα από τα ζητήματα της υγείας και ο αγαπητός Αλέξανδρος. Κατά συνέπεια, νομίζω η δική σας παρουσία που ήταν και πέρυσι είναι μια παρουσία που μας γεμίζει τιμή, αγάπη και ενώνει ακόμα περισσότερο την φιλική και αδερφική μας σχέση. Να πω επίσης κλείνοντας ότι χαίρομαι που αυτά εδώ τα παιδιά, εσένα έψαχναμε, αλλά και τα άλλα, ελάτε εδώ εσείς, καθίσατε και αράξατε. Ελάτε εδώ. Αυτά εδώ τα παιδιά, Σπυράκος, ένα και εσείς, ο Τασούλης, όλα αυτά εδώ τα παιδιά αποτελούν τη συνέχεια όχι μόνο της Βορείου Ηπείρου και σίγουρα των παραδόσεων και των αξιών, αλλά ολόκληρου του ελληνισμού. Ο ελληνισμός είναι κάτι το οποίο έρχεται από τα βάθη των αιώνων και εδώ είναι οι μεταλαμπαδευτές μας, όλοι μας. Άρα επειδή το πράτετε με συλλογικό τρόπο και πολιτιστικό τρόπο, όπου υπάρχει πολιτισμός θα πρέπει να υπάρχει και πολιτική, αν ήταν η πολιτική πολιτισμική και όχι αυτή που έχουμε γνωρίσει. Άρα εμείς σας βλέπουμε ως ένα πολιτιστικό σύλλογο που αγαπάτε την πατρίδα, που αγαπάτε την Ελλάδα, που αγαπάτε τον ελληνισμό και τις παραδόσεις και σας υποδεχόμαστε με μεγάλη αγάπη και η πόρτα μας είναι πάντα ανοιχτή. Να συγχαρούμε όμως και τους οργανοπαίκτες. Αλλά και κάποιος ο οποίος παίζει με δύο χορδές, που είναι ο τραγουδιστής μας. Εξαιρετικός. Και προφανώς όλους εσάς, εδώ με τις ωραίες φορεσιές, και υποσχόμαστε ότι κύριε Τσολιά, το οποίο το όνομά σας προσδίδει την ευεργιά του Έλληνα, είναι σίγουρο, επειδή θα κάνουμε τις εβδομάδες πολιτισμού στο Αττικό Άλσος αρχές καλοκαιριού και θα ενώσουμε όλες τις πολιτιστικές συλλογικές προσπάθειες. Σας θέλουμε εκεί να σας γνωρίσουν και να σας χειροκροτήσουν όλοι οι Αττικοί. Σαν πολιτιστικός αθλητικός όμιλος κινούμαστε σε πνεύμα ομαδικό. Μαζί μας έχουμε και την αδελφότητα Αγίου Δημητρίου Χάνου Βορείου Ηπείρου, που με πρόσωπο την κυρία Παναγιώτα. Εδώ σας έχουμε προϊόντα από τον τόπο μας, το κλασικό σίγουρο, ρακόμενο. Το ρακόμενο είχα και ναι. Το σίγουρο μας είναι βαρύ. Δεν τα φανάει.
για την εγκάρδια υποδοχή που μας κάνετε και επίσης την πρόεδρο του ΠΑΟΚ Φοινικαίων για την άρθρωη συνεργασία, η οποία, όπως λέτε, είναι πάνω στο πολιτιστικό κομμάτι, ενώνοντας τις δυνάμεις μας, πώς λέτε εσείς, εν διενώσει, φτιάξαμε αυτή την ομάδα σήμερα και είχαμε αυτό το αποτέλεσμα. Με αυτά τα παιδιά να είναι η σπίθα που θα κρατήσει αναμένη του φλόγα της παράδοσης του Βορείου Πύρου. Έτσι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πού είναι η κούπα μας? Ευτυχώς το κάνατε σε μπλε. Με το λογότυπο, εννοείται, με το λογότυπο της ομάδας, όπου απεικονίζεται το αμφιθέατρο της αρχαίας πόλης Φοινικής. Μία για εσάς και μία για τον αγαπητό Αλέξανδρο. Αλέξανδρο, να την παραλάβει. Είναι λάτρης της Βορείου Πύρου. Και σε περιμένουμε και πάνω στα μέρη μας, στο καλοκαίρι. Να έρθει στο Αγίου 40 στο Δήμο Φοινικαίων. Η καλύτερη επιτήρηση του Αλέξανδρου είναι η κρίση του και το μυαλό του. Και επίσης, αυτό είναι δεδομένο. Και επίσης, Αλέξανδρο, έχει και μια λεπτή πρόσκληση ποδοσφαιρικού αγώνα ανάμεσα στον ΠΑΟΚ Φοινικαίων και στην νεολαία Νέας Αρχής. Θα περιμένουμε άμεσα αυτό. Και τα έσοδα του αγώνα αυτού θα παραχωρηθούν σε χωριά του Βορείου Πύρου. Μαρία, να φτιάξουμε καλή ομάδα. Έλα εδώ να βγάλεις εσύ μια φωτογραφία.